Χαίρετε. Free fuck, ελεύθερο γαμίσι, λευτεροκόλλης, κολολευτέρης. Ο Θεός και το παν δεν έχουν πούτσο μουνί. Θεός και παν δεν έχουν πούτσο μουνί. Θεός και παν άνευ πούτσου μουνιού. Όταν απομυθοποιήσουμε την εχθρική σεξίλα, κακή εχθρικιά σεξουαλικότητα, τον εχθρικών έρωτα, τα εχθρικά αισθήματα και την εχθρική συμπεριφορά, την εχθρική αρνητική, επιθετική, κακή, ανασφαλή, συγχυσμένη, κακή νόηση ιδεολογία, τότε ναι, θα ασχολούμαστε με το παν, με τον Θεό, με την φιλία, με την βελτίωση, με την ευστασία, ευτυχία, με την αγάπη, με την φιλικότητα, πρόοδο, ανάπτυξη, με την φιλική ζωή. Ας απομυθοποιήσουμε το μουνί, ας απομυθοποιήσουμε τον πούτσο. Δεν χαιρόμαστε την ζωή μας αρκετά. Ενώ μπορούμε δυνάμεθα, υπάρχει τρόπος να αισθανθούμε καλύτερα, ευτυχέστερα, ευαρεστότερα και μέσω φιλοσοφίας, ψυχολογίας γενικότερος και ειδικότερος, όταν θα μειωθεί η υπερβολική υπέρμετρη ασχολία μου με το μουνί και τον πούτζο, με την υπερεχθρική υπερσεξίλα. Απαγορεύτηκε η συνουσία, εμποδίστηκε και έγινε από εμάς πάρα πολύ δύσκολο να αλληλογαμηθούμε, να αλληλοσυνδεθούμε. Δυσκολέψαμε την αλληλεία, την ένωση, και δυσκολεύτηκε η μηδένωση, ουδετέρωση. Το σεξ, γαμίση, συνουσία, έρωτας είναι απλούστερα από ό,τι οι περισσότεροι νομίζουμε, αισθανόμαστε. Κάποτε οι άνθρωποι αισθάνθηκαν την ανάγκη να θέσουν κρυφό, κακό, μυστικό το γαμίσι, ένωση, γάμο. Τώρα δεν υπάρχει όμοιου βαθμού ανάγκη στην παρούσα περίσταση, στάση, κατάσταση. Το απαγορευμένο γαμίσι έγινε σπάνιο και το σπάνιο γαμίσι υπεραξιώθηκε, μυθοποιήθηκε, υπερτιμήθηκε ψευδός, λανθασμένα, αφού είμαστε σε λύθη, τουλάχιστον μερικώς. Βελτιωνόμαστε. Θλίψη, στενοχώρια, δυσαρέσκεια προστιθέμενης αξίας, κατά λάθος, λύθην. Βελτιωνόμαστε. Παρόλα τούτα, σε σχέση με το παρελθόν, ελεύθερο γαμίσι, ελεύθερη έκφραση, ελεύθερο μουνί, ελεύθερο πουτσί, ελεύθερη ζωή, ελεύθερο μυαλό, ελεύθερο κολλή, λευτεροκόλλης, κολολευτέρης. Ευτυχώς βελτιωνόμαστε και σε τούτα τα θέματα. Free fuck. Κάνε καμάκι, φλερτ, φιλία, έρωτα, κοινωνία. Κάνε καμάκι, φλερτ, φιλία, έρωτα, κοινωνία, έτσι ώστε να σου αρέσει πολύ για να κάνεις έρωτα, χωρίς να θέλεις απλά το χύσιμο ή το αντίθετο, ελευθέρως, free, ώστε να θέλεις γλυκά, τρυφερότητα, ομορφιά στο πρόσωπο και στο σώμα, ή αντιθέτως, only free, ευμορφία, ευσχημία. Δεν υπάρχει δυσμορφία, δυσχημία αλλού εκτός από το μυαλό μου. Έχω ωραίο σώμα, εύμορφο, εύσχημο και χαζό μυαλό, οποίο νοεί δυσχήμος, δυσμόρφος, τέρατα, εκτρώματα.
κακονόησης, ψυχονόησης, εννόησης αισθημάτων μου από εμένα και από άλλους, αυτονόησης και ετερονόησης. Άλλο ότι λογίζομαι, θεωρώ, και άλλο ότι αισθάνομαι και πράττω. Εσείς δεν τα θες όλα όλους, έτσι κι εγώ. Όταν γίνω τέλειος, συνειδητός, σοφός, οι θεωρίες θα γίνουν πράξη και οι πράξεις θεωρίες. Εσύ δεν τα θες όλα όλους, έτσι κι εγώ. Έχω κόμπλεξ, ώστε δεν έλκομαι αυθορμήτως από άνδρες και ελκόμουν, όταν ήμουν χειρότερος, αυθορμήτως από θηλυκούς ανθρώπους. Αφιλία, ολοφιλία, διαφιλία. Διαφιλία, αφιλία, free fuck, ελεύθερο γαμίσι, λευτεροκόλλης, κολολευτέρης. Δεν υπάρχουν φύλλα, μόνο μυαλά. Νόες, πνεύματα ενημερωμένα επαρκώς ή ελλιπώς. Αφιλία, διαφιλία. Ευχαριστώ.